πάρω παλιά με τα μικρόφωνα. Καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Ειρήνη Τρικονοπούλου. Είμαι ηθοποιός της Αρχαίας Τραγωδίας και ήρθα εδώ σήμερα για να εκπροσωπήσω από την Πάτρα τη φίλη μου συγγραφέα Τριανταφυλιά Ιωκούλου και να παρουσιάσω τα δύο υπέροχα βιβλία της. Το Κλεφτό και το Μύθι, Μύθι Παραμύθι. Μέσω των βιβλίων της, η συγγραφέας θέλει να δώσει με ένα πολύ όμορφα περιμμένο τρόπο ένα γερό χτύπημα στην εξουσία. Στην κάθε είδους εξουσία. Πολιτική, θρησκευτική, κοινωνική. Αυτό μόνο με λυπεί είναι η άδεια θέση δίπλα μου. Γιατί δυστυχώς κάποιος σοβαρός λόγος την κρατάμε μακριά μας. Εύχομαι το επόμενο βιβλίο της να το παρουσιάσει είναι. Γιατί εκτός από εξαιρετική συγγραφέας είναι και ένας υπέροχος, ευγενιστικός, μοναδικός άνθρωπος. Ένα τολαντικό κορίτσι που με τη γραφή της εκαπηλώνει, φτιάχνοντας ένα ιστό αράχνης. Ένα γαϊτανάκι μεταξύ τρέλας και αλήθειας. Αγάπη μίσους. Εκεί που νομίζεις ότι τελειώνει, εκεί ακριβώς αρχίζει. Κατάφερε να παντρέψει το χθες με το σήμερα. Το παραμύθι με την αλήθεια. Το καλό με το κακό. Την τρέλα με τη λογική. Το πάθος με την αγάπη. Τον πόνο με τη χαρά. Και τον φόβο με μια κάθαρση μοιραία και ορδινηρή. Ας ξεκινήσω λοιπόν με το Κλεφτό, διαβάζοντάς σας λίγα λόγια της συγγραφέως. Το Κλεφτό είναι μια παθιασμένη ερωτική ιστορία, κλεισμένη μέσα σε μια μυστηριώδη ιστορία συνωμοσίας, που με τη σειρά της είναι κλεισμένη μέσα σε μια μεγαλύτερη ιστορία σημαντικών φιλοσοφικών αναζητήσεων. Μέσα από το καθαρό υλικό, γήινο και χειροπιαστό στοιχείο, αποπειράται να βρει μία κρούλα αλήθειας στο κουβάρι της ανθρώπινης ψυχολογίας, τις αντιδράσεις σε διαφορετικές μορφές εξουσίας και τις αφανείς δυνάμεις που χωρίζουν τους ανθρώπους σε καθοδηγητές και καθοδηγούμενους. Η ιδιαιτερότητά του είναι ακριβώς αυτή, ότι ανάλογα με τον αναγνώστη μπορεί να διαβάσει είτε σαν ένα λυρικό ερωτικό μυθιστόρημα, είτε σαν ένα μελλοντολογικό καταστροφολογικό βιβλίο επιστημονικής φαντασίας, είτε ακόμα και σαν βαθύτερο ψυχολογικό και φιλοσοφικό έργο με επίκεντρο την εφηβική επαναστατικότητα και την ανάγκη των ανθρώπων να αλλάξουν τον κόσμο. Θα σας διαβάσω μια εξαιρετική κριτική μιας φίλης αναγνώστριας. Το Κλεφτό είναι ένα βιβλίο που μέσα από τις μυστηριώδεις, περίπλοκες αφηγηματικές διαδρομές του, τις ανοιχτές σε πάσα ερμηνεία και υποψία, προσπαθεί να εκμυλατήσει το αόρατο, τεχνητό υφάδι που έχει διαζητήσει παντού. Τι είναι αυτός ο αόρατος αφύσικος ιστός, Κλεφτό ή πλεκτάνη? Η απάντηση δεν είναι ανεξάρτητη από το τι χάνει και το τι κερδίζει κανείς όταν στυλιγμένο στο υφάδι αυτό. Αν είναι θήτης ή θύμα, αν το υφάδι τον πνίγει ή τον ελευθερώνει, αν το καταρακώνει ψυχικά ή αν τον σώζει από τον ένοχο πόνο. Αν η μνήμη που το υφάδι φυλακίζει είναι η εθέρια φτερωτή μνήμη της ψυχής, η άχρατος και υπερβατική, ή αν είναι μια τραγική, σκοτεινή και πόδινα τραυματική μνήμη. Το Κλεφτό είναι ένα βιβλίο αληθινή μνήμηση για όσους αναζητούν να φωνδραστούν τις πιο μύθιες ρήμες της ζωής και τολμούν να διαβούν στα πιο απόκρημνα μαρτυρικά βαθιτόπια της, εκεί που ακούγονται οι οδυνοί της ανθρώπινης σκλαβιάς μας. Ένα βιβλίο για μεγαλωμένα παιδιά. Τώρα θα σας διαβάσω αποσπάσματα του βιβλίου. Δεν το επιτρέπετε. Η Ιεριχώ ξεχάστηκε για λίγο στο μονοπάτι. Ένα μικρό στοιχείο της γης ανάμεσα στα βλάκια και τα παρτέρια με τα λουλούδια. Και τότε στην αναλαμπή εντόπισε τη διαφορά. Όλα τα αστέρια ήταν σε λάθος θέση απόψε. Λες κι είχαν μαζευτεί κοντά-κοντά
για να γιορτάσουν κρυφά τους ανθρώπους. Τα λουλούδια δεν μύριζαν σωστά, ήταν παράξενα εκπαιδευμένα αρώματα, μεθυστικά, σαν τα σερμπέτια και τα φίλτρα του Γερονομακοπόλη που ερχόταν στο χωριό σε κάθε πανηγύρι. Και ήχοι, δεν υπήρχαν ήχοι, μόνο τρομακτική και κοροϊδευτική σιωπή, σκοτάδι και ακινησία. Ο Άρκτος το ήξερε από παιδί πως ήταν διαφορετικός. Το ένιωθε στο πετσί του όταν κοιτούσε εκείνους που τον μεγάλωναν, πως δεν ήταν ένας από αυτούς. Ένα χρυσό υπέρπυρο που του είχε χαρίσει ήρχο, ήταν πάντα το γούρι και το φυλαχτό του. Πονούσε παντού, σαν να τον τερπούσαν χιλιάδες καρδιά. Προσπάθησε να κουνήσει τα μέλη του σώματός του, αλλά δεν τον υπάκουαν. Αποκοιμήθηκε πάλι. Ο ύπνος ήταν μια γλυκιά ύπνωση. Είχαν περάσει αρκετές εβδομάδες από την ημέρα που είχαν ξεκινήσει καβάλα στη μηχανή να γυρίσουν τη χώρα. Από κάποια διαβολική σύμπτωση είχαν βρεθεί με μια ανέκτηστη ρευστή περιουσία στα χέρια τους, που σύμφωνα με το θείο Άγκους ανήκε στους γονείς τους. Έκλεισαν 2 μήνες που ο Άρκτος είχε κατασταθεί στο κτήμα της οικογένειας Λιοντάριο. Η παραμονή του εκεί δεν είχε περάσει απαρατήρητη για τα υπόλοιπα 60 μέλη της οικογένειας. Κάποιοι τον συμπαθούσαν με τη μια, αλλά οι περισσότεροι είχαν δικαιολογημένες ενστάσεις. Η Μαγδαλένα έγινε πιο θερμός υποστηρικτής του, υπερτονίζοντας την αγαθότητα και την ταιριάστηκε την καλοσύνη του. Ο Γεροτζόνη πήρε την εγγονή του να κάτσουν στα σκαλιά της βεράντας. Η μικρή είχε αρχίσει μόλις εκείνο το απόγευμα να μιλάει πάλι στον Άρκτο μετά από 4 εβδομάδες σιωπής. «Ξέρεις, Μαγδαλενάκι μου», της είπε ο γέροντας, «είναι κάποιοι άνθρωποι παράξενοι, αλλιώτικοι από εμάς τους άλλους. Να, είναι κάποιοι άνθρωποι που αγαπάνε άγρια, τρομακτικά, σαν κατάρα πιότερο παρά σαν ευχή». Το επόμενο πρωί, με μια υπόσχεση στην τσέπη πως η αγάπη του θα τον έβρισκε μια μέρα, ο Άρκτος, όπου είχε ρέξει το σπιτικό των Λιοντάριο, καβάλισε την τριλά μηχανή του και τράβηξε τον δρόμο του. Μέσα στις φωνές και το πανδαιμόνιο, κανείς δεν τους είδε να βγαίνουν. Προχώρησαν σιγά σιγά, χωριστά, αόρατοι, σαν άειλα φαντάσματα. Πρώτα βγήκε από την κοινωνική Ιεριχώ, φάνηκε στην είσοδο της κλινικής και εκείνος, σαν πυκνό σκοτάδι κάτω από τα αστέρια. Σμίξε τη μηχανή του με τα χέρια και ύστερα ανέβηκε στις αέρες. Έβαλε μπρος και χάθηκαν μέσα στη νύχτα. «Σου είχα πει πως θα έρθω να σε βρω», του είπε η Ιεριχώ. «Όλα ξεκαθαρίζουν τώρα», μουρμούρισε ήσυχος ο Άρκτος και αναστέναξε. Ήταν σαν ψηλά τα αστέρια στον ουρανό. Όλα ήταν όπως έπρεπε. Όλοι μας στη θέση τους. Η καινούργια μέρα είχε τελικά αποφασίσει να αρχίσει. Θα σας διαβάσω και από το άλλο της βιβλίο «Νύχτινο και παραμύθι». Αυτό το βιβλίο με γύρισε πολύ πίσω. Μου θύμισε τα παλιά μου χρόνια. Ένα παραμύθι με νεράιδες, αερικά, τσιγκάνες, βαρώνους, πειρατές, υπότες και κολλασμένους μεσαφόρους. Απ' τη μια, ένα καραβάλι τσιγκάνων, 2 μικρές ξαδέρφες, η ερωτευμένη και ευαίσθητη Ρουσό, με τον πειρατή Ράστιχο. Απ' την άλλη, η Ελένη, η ξαδέρφη της, η φιλόδοξη και πρόστιχη, που προς τη φιλοδοξία της να γίνει βαρώνη, καταπάτησε κάθε ιερό και οσιό της. Και μετά, ο βαρώνος Ρά, με την πολύ άσχημη φήμη ενός γυναικά και σαντιστή άντρα που παδοπατούσε κάθε ύπνος ηθικής και νομιμότητος. Ήταν ακόμα ένας πουλημένος γιατρός, μια διαβολική, διαστραμμένη ηγουμένη, ένας εξίσου διαστραμμένος ιερέας, φίλτρα, βότανα και εξορχισμοί για ένα πλάσμα ελεύθερο, ερωτευμένο, ταπεινωμένο, εξευτελισμένο, που δόθηκε βορρά στη σκιά του βαρώνου, αλλά σώθηκε χάρη στην απέραντη αγάπη του. Και τέλος, η Λύη, απομηχανής Θεός, που έδωσε τη λύση. Έρωτας, μίσος, πάθος, αίμα, πόνος και τέλος η δικαίωση.
τα πράγματα στο παραμύθι. Εκτός από τη Ρουσό, που πλήρωσε και την αγάπη που νόμιζε πως ένιωθε με το αίμα της καρδιάς της, τι έγιναν όλοι οι άλλοι ήρωες του παραμυθιού? Ο πειρατής που δεν ήταν πειρατής και αποζητούσε τη δίκηση φτάνοντας ακόμα και στο φόνο, πιστεύοντας λιάφος επιδοχές. Και η φιλόδοξη εξαδέλφη κατάφερε να κρατήσει και να χαρεί όσο απέκτησε. Και ο τρελογιατρός, η αισθηρή ηγουμένη, ο διαβολικός ιερέας και τέλος ο βαρώνος Ζεράρ Ντεκαρντέ, που πίσω από τις σαδιστικές και αποτρόπαιες πράξεις του έκρυβε σαν φυλαχτό το πιο γλυκό μυστικό. Θα σας διαβάσω το σπάσματα του βιβλίου. Ελπίζω να μην σας κούρασε. Ο οίκος των Λεκαρντέ πάντα έτρωγε μόνος του τις άρκες του και ο τελευταίος χειρονόμος του πύργου θα έκλεινε την κατάρα με μια ίστατη πράξη που θα πλήγωνε το βαρόνο πιο βαθιά και από τη λάμα του μαχαιριού. Την επόμενη του θανάτου της Βαρώνης, μια νέα αποκάλυψη συντάραξε την μικρή κοινωνία και έφτασε ως το αρχοντικό. Το κορμί του ιερέα είχε βρεθεί σε ένα ερικωμένο και ηγετικό περίπτερο στην άκρη του δάσου. Σάπιο και μισοφαγωμένο, μα ακόμα με εμφανή τα σημάδια ενός ανήθικου βανδαλισμού πάνω του. Η ιστορία δεν θα κατάφερνε να αποδώσει ούτε το 1/100 της φρίκης που εξαπολύθηκε εκείνο τα νησιάτικο βράδυ στην επαρχία του Λεκαρντέ. Ίσως οι ιστορικοί να το αγνοήσουν σκοπίμως από ενοχή, αναγνωρίζοντας αρρωστημένα κομμάτια του εαυτού τους στους προτεργάτες των γεγονότων αυτών. Φρίκη δεν σημαίνει τίποτα μέχρι να τη ζήσεις. Τρόμος δεν σημαίνει τίποτα μέχρι να το πράξεις. Μέσα στο φτωχικό δωμάτιο, ο γιατρός έτριψε τα υγρωμένα χέρια του στο παντελόνι του και πλησίασε το ξύλινο περβατάκι. 2 μωράκια μου ήταν πάνω του, αγκαλιασμένα και γαλήνια. Τα 2 μικρότερα μέλη της οικογένειας Λεκαρντέ δεν θα μάθαιναν ποτέ πόσο κοντά στο θάνατο είχαν βρεθεί. Κρυμμένα μέσα σε ένα πέπλο θανάτου είχαν ζήσει από τη γέννησή τους. Μα τώρα το πέπλο είχε σηκωθεί. Ο ίδιος ο αδελφός τους το είχε πετάξει από πάνω τους οριστικά. Η θέση τους ήταν στο σπίτι, στο πατρογονικό αρχοντικό του Λεκαρντέ. Τοκ, τοκ, τοκ. Εμπρός. Μην ανοίξεις. Αχ, πιάστηκες κορόιδο. Γιατί άνοιξες την πόρτα στην αλήθεια? Τώρα το παραμύθι μας θα πρέπει να τελειώσει. Καλά τα είπαμε ως εδώ. Καιρός τώρα να ασχοληθούμε και με τίποτα σοβαρότερο.